Λοιπόν, τον κύριο Πι θα τον αντικαταστήσει ο κύριος Δήμαρχος, μάλλον προτείνεται να τον αντικαταστήσει ο κύριος Δήμαρχος και να οριστεί και ως πρόεδρος, και τον κύριο Καματερό, ο κύριος Καματερός αντικαταστήσεται από τον κύριο Μονάχα, ο οποίος μέχρι σήμερα είναι αναπληρωματικός. Τον κύριο Μονάχα τον αντικαθιστά μάλλον η κυρία Τσέλιου Χρυσή. Ερωτήσεις? Τοποθετήσεις? Να πω κάτι εγώ. Ναι, τοποθετήσεις. Ο κύριος Πις, βεβαίως. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Επειδή ακούγονται πολλά και γράφονται πολλά, θέλω να διευκρινίσω σε όλους τους δημότες της ΣΚΟ ότι εγώ παρετούμαι από εκεί, διότι υπάρχει ασυμβίβαστο με την υπόθεση τη δικιά μου με τον πρώην συνεργάτη. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με τον κύριο Δήμαρχο, ούτε με τη Δημοτική Παράταξη, ούτε με κανένα. Και θα είμαι εκεί μέχρι τις εκλογές τουλάχιστον, αν ζω. λέμε. Τώρα από εκεί και πέρα να μην λέμε ποτέ, αλλά θα είμαι στην παράταξη μέχρι τις εκλογές. Σίγουρα και με τον κύριο Δήμαρχο είμαστε μαζί 15 χρόνια στα δημοτικά, χωρίς να λείψουμε καθόλου. Αν και 4 χρόνια ήμουν αντιπολίτευση με την κυρία Ρούφα, τις επαφές είχαμε τον κύριο Δήμαρχο. Δεν πρέπει να λέμε ψέματα και ούτε να αρνούμαστε την πραγματικότητα. Από εκεί και πέρα αυτό ήθελα να πω στους δημότες, γιατί με ρωτάνε, δεν μπορώ να σταθώ κάπου γιατί έφυγε, δεν έφυγα. Παρατήρηκα ότι υπάρχει ασυμβίβαστο και κινδύνευε η επιχείρηση η δικιά μου των παιδιών μου. Γιατί υπάρχει, όποιος θέλει ιδιαίτερους λόγους, μπορώ να το διευκρινίσω, ιδιαίτερος να μην τα λέω τώρα στον αέρα. Αυτά. Συμφωνώ με τις αλλαγές, ψηφίζω ναι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτά. Ωραία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε να ψηφίσουμε. Βλάχου Σεβαστή. Βλάχου Σεβαστή. Βουκελάτου Ματίνα. Ναι. Γιαννούλη Διονυσία. Ναι. Δουδού Σοφοκλής. Ναι. Καλέργης Ιωάννης. Ναι. Καμπουράκης Σταμάτιος. Ναι. Κανταρζή Σταματία. Ναι. Κασιώτη Γεωργία. Ναι. Πι Σταμάτιος. Ναι. Τελή Διονυσία, ναι. Χατζηθωμέ Κατερίνη. Ναι. Χατζηχριστοφής Παναγιώτης. Ναι. Κόνδρος Κωνσταντίνος. Ναι. Χρυσόπουλος Αλέξανδρος. Ναι. 18.